Καλώς τα παιδιά. Τέλος πρώτου γύρου. Και το πρωτάθλημα πλέον γίνεται ροκ. Και επειδή όπως γνωρίζετε εμένα μου αρέσει το ροκ πάρα πολύ, μου αρέσει metal μουσική, πλέον βλέπουμε ένα πρωτάθλημα στα play-off το οποίο θα έχει πάρα μα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ένα πρωτάθλημα στο οποίο εγώ θα συνεχίσω να πιστεύω ότι φαβορεί είναι η ΑΕΚ, παρά το γεγονός ότι χάσε σήμερα. Θα είναι ένα πρωτάθλημα υπομονής, γιατί πλέον θα πρέπει όλες οι ομάδες να επιδείξουν υπομονή και χαρακτήρα. Και βέβαια πολύ μεγάλο ενδιαφέρον θα έχει πια και η ζώνη του υποβιβασμού, όπου τρεις ομάδες παλεύουν για μία θέση και δύο θα πέσουν. Δεν μπορώ να πω για τα υπόλοιπα παιχνίδια του πρωταθλήματος που γίνανε σήμερα τελευταία αγωνιστική, γιατί δεν τα παρακολούθησα. Έβλεπα το live score μόνο, καθότι το μεγάλο μάτς σήμερα ήταν το ΑΕΚ Ολυμπιακός. Δεν το παίζω ούτε ηδήμονας του ποδοσφαίρου, ούτε ειδικός, ούτε οτιδήποτε άλλο. Είχα πει όμως, και το είχα πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι αν υπάρχει μια ομάδα η οποία θα κερδίσει την ΑΕΚ πρώτη φορά μέσα στην ΟΠΑΠ Αρένα, θα ήταν Ολυμπιακός. Με είπαν άμπαλο. Με είπαν άσχετο. Με πέρασαν γενναίες 14. Και όμως, να, που αποδείχθηκε αληθινό. ΑΕΚ Ολυμπιακός 1-3. Σε ένα παιχνίδι, στο οποίο η ΑΕΚ έφαγε 3 γκολ, με 70% κατοχή μπάλα συνολικά, και τον Ολυμπιακό 30. Ένα μάτς στο οποίο στο πρώτο ημίχρονο η ΑΕΚ ήταν καλύτερη. Ο Ολυμπιακός ήταν φοβισμένος. Και τον κράτησε αυτός ο μεγάλος θερματοφύλακας που λέγεται Αλέξανδρος Πασχαλάκης. Μία ΑΕΚ η οποία πέτυχε ένα γκολ, το οποίο καλώς ακυρώθηκε, διότι ο Πινέδα έχει μεγαλώσει το κορμί του και κάνει κοντρόλ με το χέρι. Χάνει τις ευκαιρίες. Ο Ολυμπιακός είχε μία ευκαιρία από το λάθος του Βίντα, που επιβεβαιώνεται αυτό που σας έλεγα στο live που κάναμε τότε με τον Γιάννη, τον Κωστή και τον Λάκη, ότι κάτι δεν μου πάει καλά με την άμυνα της ΑΕΚ. Μοιάζουν κουρασμένοι. Μου θυμίζουν κάτι παίκτες της γάμα εθνικής κατηγορίας, οι οποίοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, είναι σχεδόν απροπόνητοι και δεν μπορούν να κάνουν μπαλιά από τον ένα στον άλλο δίπλα. Και έκλεψε λοιπόν την μπάλα ο Μπακαμπού από τον Βίντα, αλλά ο Αθανασιάδης είχε διαβάσει τη φάση πολύ καλά και πριν του περάσει την μπάλα κατά τα πόδια ο Μπακαμπού, θα το πω λίγο, κολοκάθισε ο Αθανασιάδης και κράτησε το 0. Και περιμένεις τώρα στο δεύτερο ημίχρονο να δεις μία ΑΕΚ φοβερά επιθετική, μία ΑΕΚ η οποία θα είναι aggressive και τον Ολυμπιακό να παραμένει ερωτηματικό. Χάνει την ευκαιρία ο Γκατσίνοβιτς και στο 50 ο Μπιέλ, που ήταν εξαιρετικός γιατί γύριζε πίσω να βοηθήσει. Ήταν αυτός που είχε κάνει το πρώτο σουτ στο 21, στο 28,
Μετά το γκολ που ακυρώθηκε της ΑΕΚ, που περιμέναμε να έχει λίγο, που περίμενα ότι θα πέσει ο ρυθμός της ΑΕΚ, γιατί όταν πέφτουν τα καπνογόνα χάνεις το ρυθμό σου. Το βίωσε και ο Ολυμπιακός το μάτς με την ΑΕΚ. Και κάνει λοιπόν την κίνηση ο Μπιέλ που την είχε κάνει ακριβώς την ίδια φάση στα πρώτα λεπτά του αγώνα με το Λεβαδιακό, είχε σκοράρει, τώρα έκανε το σουτ, έβαλε ο Μουγκουτί το πόδι, αλλά πήγαινε προς το τέρμα και 0-1. Είναι η πρώτη νομίζω φορά, αν δεν κάνω λάθος, που η ΑΕΚ βρίσκεται πίσω στο σκόρ στο γήπεδό της. Και εκεί που πάει, γιατί έχει το momentum, ξέρει η ΑΕΚ, έχει το γήπεδο, ότι μπορεί να το αλλάξει το μάτς, εκεί γίνεται ένα γρήγορο transition. Η ΑΕΚ ήταν κουρασμένη ψυχολογικά και ήταν και κουρασμένη πνευματικά, όπως σας είχα πει μετά τον αγώνα με τον Ατρόμητο, και με γρήγορο transition Σαμασέκου, Φορτούνης και τρομερή παλιά Μπακαμπού, 0-2, πάρ' τον κάτω τον Καμπούρη. Όχι τον Αργύρη, ούτε τον Γαλλίνο. Τον Καμπούρη. Και ενώ ο Ματίας Αλμέιδα περιμένει και σου λέει θα τα κάνω τώρα μπάχαλο, θα βάλω τρεις παίκτες να παίξω φουλ επίθεση, εκεί ακριβώς ήταν που λέω στην κόρη μου δίπλα, περίμενε και το 0-3. Και πάλι με γρήγορο transition και πάλι με γρήγορη μετάβαση, Μπακαμπού τρομερός, Φορτούνης Μπακαμπού, Κανός 0-3. Έβαλε και γκολ στο ντέρμπι. Και έβαλε και το πρώτο του γκολ στο ντέρμπι ο Μπακαμπού. Ο Ολυμπιακός λοιπόν και ο Μίτσελ έκαναν ρεσιτάλ ποδοσφαίρου, η ομάδα, ρεσιτάλ κουτσαρίσματος ο Μίτσελ. Είναι και οι στιγμές πολλές φορές στο ποδόσφαιρο. Διότι έχεις κατοχή ΑΕΚ 70, Ολυμπιακός 30, αλλά βάζει τον γκολ ο Ολυμπιακός με το αυτογκολ του Μουκουντή, του το χρώσαγε η τύχη, γιατί στο πρώτο στο μάτς του κυπέλου γλιστράει, βρουσάει, κάνει λάθος ο Κράτης, κάνει λάθος εκτίμηση ο Ντόι, 1-0. Μετά εκεί που πάει να το ισορροπήσει στο μάτς με το δοκάρι του Γκάρι και άλλη μια κίνηση του Γκάρι και δυο του Ελαραμπή, δεν μπαίνει γκολ, γίνεται το 2-0 με το αυτογκολ του Σαμασέκου. Κάπου στο χρωστάει ρε φίλε και λίγο έτυχε. 0-1, γρήγορο transition 0-2, έξυπνη διαχείριση 0-3, μετά δέχεται τον γκολ βέβαια ο Ολυμπιακός που γύρισε πίσω από την αποβολή του Pep Biel, γιατί αν δεν έβγαινε ο Biel και έκανε τις αλλαγές όπως το σκεφτόταν ο Μίτσελ, νομίζω ότι θα μπαίνανε και άλλα γκολ από τον Ολυμπιακό, γιατί η ΑΕΚ θα το έχανε λίγο. Ήταν ο Μπιέλ σε καλή κατάσταση. Σας είπα ότι ο Μπιέλ τώρα είναι που φορμαρίζεται. Σας τα έλεγα. Δεν με ακούγατε. Και αφού δεν με ακούτε, αψού. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός πλέον αύξησε τις ελπίδες του για το πρωτάθλημα. Για μένα φαβορή παραμένει η ΑΕΚ. Ο Παναθηναϊκός πήρε μια επαγγελματική νίκη απέναντι στον Ατρόμητο. Ο ΠΑΟΚ νίκησε με γκολ του Μπράντον Κουκουβάγια Τόμας 0-1 το Βόλο. Πανετολικός Λαμία 1-1. Κάτι κάνει καλό ο Βόκολος στη Λαμία. Τους έχει αλλάξει λίγο το στυλ. Ιωνικός με την παιχτούρα αυτή, το Βασίλη το Μάτζι, 1-0. Το ήθελε και ο Μάτζι στο γκολ απέναντι στον Αστέρα Τρίπολης. Λεβαδιακός Σόφι 2-0. Και τώρα θα γίνει της Αλεπούς ο θάνατος. Περιμένουμε Δευτέρα την κλήρωση των play-off. Περιμένουμε να δούμε τι θα δούμε. Και πλέον το πρωτάθλημα αποκτά μια wild, μια άγρια ομορφιά. Και αυτή την άγρια ομορφιά τη φέρνει η νίκη του Ολυμπιακού, αλλά βέβαια και το πώς οι ομάδες
θα μπουν στα play-off. Διαφορετικά παιχνίδια το καθένα. Ο Ολυμπιακός κερδίζει πρώτη φορά σε ντέρμπι. Και αυτό σημαίνει πολλά. Δεν θα σημαίνει τίποτα όμως αν δεν παραμείνει χαμηλούς τόνους και με πλάνο όπως πάνε τα πράγματα. Ο Παναθηναϊκός πήρε boost ψυχολογικό γιατί τερματίζει πρώτος. Η ΑΕΚ έφαγε ένα χαστούκι γιατί φαίνεται ότι δεν μπορεί να διαχειριστεί πνευματικά, σωματικά κάποια πράγματα. Ο Αλμέιδα έχει κάνει σε τέταρτο μάτς λάθος φέτος. Γιατί κάπου έχασε τον προσανατολισμό του. Ίσως όμως είναι λογικό γιατί η ΑΕΚ δεν έχει μάθει ακόμα να βρίσκεται σε τροχιά τίτλων. Μην μπερδεύεστε ότι η ΑΕΚ είναι μια μεγάλη ομάδα και όλα αυτά κτλ. Κτλ. Είναι και το πώς δομείται η ομάδα. Όμως εγώ θα εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι το φαβορί γιατί έχει μια δυναμική του γηπέδου, το οποίο βέβαια της το πήρε ο Ολυμπιακός με το 1-3, αλλά τα play-off κάθε παιχνίδι θα είναι διαφορετικά, κάθε παιχνίδι θα είναι derby, κάθε παιχνίδι θα θέλει τη δική του διαχείριση και το πώς θα το διαχειρίζει ο κάθε προπονητής και το πώς θα πηγαίνουν τα πράγματα με τους παίκτες θα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Τώρα, για το ποια ομάδα θα πέσει η κατηγορία, ποιες θα πέσουν η κατηγορία, ο Ιωνικός θα πρέπει να εκμεταλλευτεί την έδρα του και να πάρει τουλάχιστον ένα παιχνίδι εκτός έδρας. Η Λαμία δείχνει ζωντάνια, όπως και ο Λεβαδιακός, και οι τρεις έχουν πάρα πολύ καλούς προπονητές. Λεβαδιακός, Γιάννη Πετράκη, που για μένα είναι ποδοσφαιρικός μου πατέρας. Μιχάλης Γρηγορίου στον Ιωνικό, πολύ δυνατός. Λεωνίδας Βόκολος, έχει αλλάξει πράγματα. Θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και τα play-out και τα play-off. Εμείς θα τα πούμε αύριο, πρώτα Θεός, με Γιάννη Καρατζαφέρη, 2:30 με 3, στο Sportscore Record by Betson και telesport.tv και βέβαια RTFM 90,6 και τηλεοπτικά 6:30 με 7:30 στο Δοκάρι και μέσα με Κωστή Ραπτόπουλο, Γιάννη Καρατζαφέρη και Σέμουα, όπως θα λένε στα γαλλικά. Να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να ακούτε πολλές φορές και για κάποια πράγματα, γιατί έχουμε φάει και τα χρόνια μας στα γήπεδα. Να είστε καλά και παραμείνετε στο YouTube του telesport.tv. Και όπως λένε και στην Ισπανία, ας τα πω εγώ.